Γεια σας. Γεια σας. Είμαστε εδώ στο ναό του Ποσειδώνα μαζί με τη Βαλέρια και συνδεόμαστε εδώ με τον ναό και ετοιμαζόμαστε για πάρα πολύ ωραίες δράσεις το καλοκαίρι, όπου θα κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Ναι, με ιστορίες νερού. Ιστορίες νερού. Θα δημιουργήσουμε τις ιστορίες μας και θα φτιάξουμε μαζί και τις δικές σας ιστορίες με πολλές βιωματικές δράσεις, με χορό, με Art therapy, σαμανικά ταξίδια, με ένωση ιερή με τη θάλασσα, με τους μύθους. Με τους μύθους. Μείνετε συντονισμένοι γιατί τώρα ξεκινάει το ταξίδι αυτό. Με τα νερά, τα ποτάμια. Με τα νερά θα έχουμε περισσότερες πληροφορίες. Τέλεια. Stay tuned και δείτε εδώ τι απίστευτη θέα έχει.